Ο Ασοπός είναι μια ιδιαίτερα επιβαρημένη περιοχή. Λέγανε ότι είναι το μεγαλύτερο περιβαλλοντικό πρόβλημα της Ευρώπης και ήταν το πρόβλημα του εξασθενούς χρωμίου κυρίως, αλλά και νικέλιο είχε βρεθεί και πήγαινε όλο κάτω στον υδροφόρο ορίζοντα και κατέληγε στη θάλασσα. Είχε εγκριθεί επί Λαλιώτη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για να δημιουργηθεί η κεντρική μονάδα βιολογικού και χημικού καθαρισμού για την περιοχή Ινοφύτων Χηματαρίου, για τον Ασοπό ποταμό. Και από εκεί δεν έκαναν απολύτως τίποτα, δεν το υλοποίησαν τη κεντρική μονάδα βιολογικού καθαρισμού. Και τους πηγαίνουν στο Συμβούλιο Επικρατείας και βγαίνει απόφαση υπέρ μας και εναντίον της διοίκησης, που έλεγε ότι υποχρεούται η διοίκηση, το κράτος, να κάνει κεντρική μονάδα βιολογικού και χημικού καθαρισμού, όπως το ζητούσαν. Μας δικαίωσε πανηγυρικά. Και σε ένα μήνα από εκεί εξαγγέλει ο Μπακογιάννης το βιομηχανικό πάρκο της Βιωτίας, το οποίο υποτίθεται θα είχε και κεντρική μονάδα βιολογικού καθαρισμού, και από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Για όλα αυτά υπέστη η διοίκηση και αστικές και ποινικές ευθύνες που δεν έχουν δημιουργήσει ακόμα την κεντρική μονάδα βιολογικού καθαρισμού με βάση την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας.